Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστροφή μετά το διαφημιστικό μας διάλειμμα και όπως βλέπετε έχω αλλάξει και ενδυμασία, τους τίτλους έτσι για να φαίνεται. MMA. Τώρα τι είναι αυτό το MMA και εγώ από χθες προσπαθώ να μάθω τι είναι. Είναι μικτές πολεμικές τέχνες, Mixed Martial Arts, αν τα λέω καλά, γιατί έχω και κάτι χρόνια να ξεσκονίσω και τα αγγλικά μου. Δύο οι εκλεκτοί μας προσκεκλημένοι για αυτό το ημιωρό, όπως είπαμε. Δίπλα μου είναι ο Σεργέη Ριαπτσούκ, να το πω και σωστά. Και παραδίπλα μου ο Ντένις Σίζαρ. Hello. Hello. Welcome to our show. Thank you for Ο Ντένις είναι από τις Σεϊχέλες, είναι προπονητής, είναι παγκόσμιος πρωταθλητής του kickboxing το 2009. Σεργέη, θα με βοηθήσεις. Θα μιλάω βεβαίως στον ελληνικό με τα παιδιά, γιατί δεν έχουμε και μεγάλη διαφορά ηλικίας. Θα με βοηθήσεις στην μετάφραση για να καταλαβαίνουμε έτσι και εμείς και ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Φυσικά. Mixed Martial Arts, μικτές πολεμικές τέχνες. Τι είναι αυτό, περί τίνος πρόκειται? Είναι ένας όρος, εγώ προσωπικά δεν τον ήξερα. Φαντάζομαι όσοι ασχολούνται θα το γνωρίζουν, για το ευρύ κοινό όμως θα είναι λίγο άγνωστα. Ναι. Είναι ο συνδυασμός πολεμικών τεχνών. Ξεκίνησε το 1993 σαν ορολογία, όταν άρχισαν να προσπαθούν μερικοί άνθρωποι να δουν ποια πολεμική τέχνη είναι καλύτερη και ποια είναι πιο αποδοτική. Επιτρεπόταν τα πάντα και μπορούσαν να κάνουν τα πάντα, να προσαρμόσουν όλες τις πολεμικές τέχνες. Συνδυασμός δηλαδή του kickboxing, δεν ξέρω ποια άλλα. Kickboxing, Muay Thai, πυγμαχία, ζούζιτσου, βραζιλιάνικο ζούζιτσου, τζούντο, σάμπο, ό,τι πολεμική τέχνη υπάρχει μπορεί να εφαρμοστεί εκεί μέσα. Αυτό είναι και το πλεονέκτημα. Το διαφορετικό δηλαδή. Ναι, το διαφορετικό είναι ότι επειδή έχουμε άπειρα εργαλεία, δεν χρειάζεται να προσαρμοστεί ο αθλητής πάνω στην πολεμική τέχνη. Επειδή έχουμε όλα τα εργαλεία, μπορεί η πολεμική τέχνη να προσαρμοστεί πάνω σε έναν αθλητή. Δηλαδή, άμα είναι κάποιος κοντός, θα μάθει κάποια άλλα πράγματα. Άμα είναι κάποιος ψηλός, κάποια άλλα. Χοντρός, κοντός, τα αντίστοιχα. Πρόκειται για άθλημα, για γυμναστική, για αυτοάμυνα? Είναι άθλημα και αυτοάμυνα. Είναι πολύ πρακτικό. Το πιο πρακτικό άθλημα σαν αυτοάμυνα. Και φυσικά υπάρχει και σαν άθλημα. Λοιπόν, έχουμε κάποια πλάνα με ειδοποιητό κοντρόλ, να τα δούμε βεβαίως, να βλέπουμε και να εξηγούμε και τι είναι την ώρα της δράσης. Ναι, αυτή είναι προπόνηση. Action time. Προπόνηση, λοιπόν, μάλιστα. Να μου πείτε τι βλέπουμε. Κάνουμε μερικές εναλλαγές, κάποιες κινήσεις που χρησιμοποιούμε μέσα στη πάλη. Κάποιες άμυνες εδώ, ο Ντένις, σαν προπονητής, δείχνει μερικές τεχνικές και εμείς τις εφαρμόζουμε αντίστοιχα. Δείχνει τις τεχνικές, ποιος είναι ο σωστός, η εναλλαγή δηλαδή, να μπορεί να γυρίσει κάποιος από όρθια θέση μάχης με χτυπήματα στην επόμενη της πάλης. Να ρωτήσω τον Ντένις, τι μας προσφέρει? What do you think that mixed martial arts can offer us? Well, mixed martial arts definitely have the broad advantage to cover the fitness aspect of every person, first and foremost. We do it to enhance or make the person better in terms of its physical health. Secondly, it works with the person's general attributes, which helps them to become a better person, increase their self-esteem, their self-worth, which in time, through our program, we see people evolving from where they were to a better situation. Θα τα πεις εσύ, θα τα πεις καλύτερα από μένα, σίγουρα. Οι μικτές πολεμικές τέχνες μας δίνουν τη δυνατότητα να γυμναστούμε ψυχή και σώματι. Το σώμα είναι το μεγάλο μας ατού, γιατί γυμνάζονται όλοι εμείς, όλο το σώμα και συνηθίζει να κάνει πράγματα που δεν κάνει στην καθημερινή ζωή. Οπότε είναι η ευεξία και φυσικά γίνεται ο καθένας καλύτερος άνθρωπος. Γιατί ανεβαίνει ακόμη και η προσωπική εκτίμηση. Η αυτοεκτίμησή μας. Είναι δηλαδή συνδυασμός γυμναστικής, για να κρατιόμαστε σε φόρμα, ευεξίας για την καλύτερη και πιο εύρυθμη λειτουργία του οργανισμού μας, αυτοάμυνα. Ναι. Πάρα πολύ σημαντικό για να ξέρουμε να προστατεύουμε τον εαυτό μας. Ακριβώς. Πόσο εύκολο είναι τώρα αυτό? How easy is it? The MMA. Yes. Well, Can I do it? Yes, of course. MMA is for everybody, men, women, children. Our curriculum covers, try to assist so that everybody can do it. So we have different levels. We've got an entry levels where people is doing mainly only fitness, no contact. That in itself, if somebody doesn't want to make the actual contact of combat, can stay there, increase their level of fitness, and in time, if they want to go into the combat stage or further level, then they can advance and progress.
Μπορούμε να ξεκινήσουμε σε οποιοδήποτε στάδιο, σε όποια κατάσταση και αν είναι οποιοδήποτε. Δηλαδή, αν και είναι εγώ τώρα που δεν έχω φυσικά. αθληθεί ουσιαστικά, μπορώ κάλλιστα να ξεκινήσω. Το γκρι μπλουζάκι που φοράς σήμερα Βεβαίως, να το δείξουμε. είναι το μπλουζάκι το πριν το άσπρο, είναι το μπλουζάκι που δεν υπάρχει επαφή. Σε αυτό το μπλουζάκι έρχεσαι και προπονείσαι μαζί μας για ευεξία, για να χάσεις βάρος, για να κερδίσεις βάρος άμα χρειάζεσαι. Έχουμε και αυτή την δυνατότητα. Τα πάντα. Και την αυτοάμυνα βασισμένη πάνω στις μικτές πολεμικές τέχνες. Πάνω σε κάποια σχέδια τα οποία έχει κάνει ο Ντένις, το τρόπο προπόνησης. Οπότε και κάποιος μπορεί να μείνει σε αυτό το μπλουζάκι, σε αυτή την κατηγορία στην γκρι. Είναι επιλογή του δηλαδή το αν θα προχωρήσει παραπάνω. Ναι, ή δεν όχι. χρειάζεται να προχωρήσει κάποιος, να μπει σε επαφές. Μπορεί κάποιος να το κάνει μόνο για προσωπική, πώς κάνει κάποιοι άνθρωποι την αεροβική γυμναστική. Κάτι αντίστοιχο, μόνο που είναι λίγο πιο πρακτικό. Από τη στιγμή που θα γυμναστεί ένας άνθρωπος, θα συνηθίσει και το σώμα του την επαφή, μάλλον την αυτοάμυνα. Μάλιστα. Τα μαύρα μπλουζάκια που φοράτε εσείς είναι ανώτερο επίπεδο. Ναι, είναι το τελευταίο στάδιο της ομάδας Street Blast, της οποίας ο ιδρυτής είναι ο Ντένις Σίζαρ. Street Blast. Ναι. Και είναι το τελευταίο επίπεδο. Το φοράνε. Κάποιοι απόφοιτοι θα το φορέσουν. Ελπίζουμε και του χρόνου να έχουμε και από την Καστοριά μερικούς που θα το φοράνε. Θέλω λίγο να πούμε πώς έχει οργανωθεί όλο αυτό το MMA εδώ στην Καστοριά, με τη συμβολή βεβαίως και των δυο σας. Πού βρισκόμαστε δηλαδή, για όσους τυχόν μας παρακολουθούν και αυτή τη στιγμή θέλουν να ασχοληθούν. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην αρχή. Μόλις ήρθαμε, ξεκινάμε τη συνεργασία με ένα γυμναστήριο στο Άργος. Είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις προτάσεις, σε όλα τα γυμναστήρια. Οτιδήποτε θέλουν να μας προσφέρουν ή να προτείνουν, είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις απόψεις. Εμάς μας ενδιαφέρει να κάνουμε το άθλημά μας και όσο περισσότερος κόσμος γίνεται να το γνωρίζει. Μαθαίνω πάντως ότι γενικότερα έχει απήχηση. Έχει πολύ μεγάλη απήχηση, ναι. People like it very much. Yes, of course. It's the fastest growing sport in America now. It's becoming very fast in Europe, and through UFC and other big arenas, it continues to evolve, mainly because of its practicality compared to other martial arts. The martial art, they focus solely on one discipline. Mixed martial art, it's mixed particularly because there are many aspects, many disciplines combined as one. You work in three ranges, from stand-up, clinch, or on the ground. So you have many more options. You're not specific or limited in any way. This is what's the beauty, and this is why it's growing so fast.